Και γεια σας παιδιά, είμαι ο Χριστός. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft επεισόδιο 2 της σειράς μας, τα Skywars στο Hypixel. Το μόνο κακό εδώ είναι ότι έχουμε lag, αυτό είναι το κακό. Δηλαδή το προηγούμενο βίντεο, το επεισόδιο 2 που νικήσαμε και εύκολα και ωραία και διασκεδαστικά και εύκολα και ωραία και όμορφα και ωραία και κακά και άσχημα και... ναι. Πόσα τέτοια έχω. Λοιπόν, ναι. Είχε γυριστεί σε 20 κάτι FPS. Να και τώρα έχω 20 κάτι FPS. 22. Anyway. Αν συνεχίζει να γίνεται θα προσπαθήσουμε να πάμε μέχρι τα 100 επεισόδια Skywars και αν δεν μπορέσουμε στα 100 επεισόδια θα το κάνουμε 50 και αν δεν μπορέσουμε ούτε 50-25 και αν ούτε 25-15 και αν ούτε 15-10 και αν ούτε 15 που δεν νομίζω 5, 10 θα το πάμε μάλλον αν έχει τόσο lag. Ανοίγουμε λίγο εδώ τα cases μας. Και εδώ πάμε και τρώω τώρα λίγο εγώ. Έχω μαζί μου εδώ κάτι κουλόρ για να φάω. Κουλόρι. Όχι! Γιατί μου είναι τόσο high armor πάλι? Βρήκα ένα νέο τρόπο για να παίζουμε με FNS στα βαμπάκια. Θα δείτε σε λίγο. Δηλαδή αν κάνει κάποιος γέφυρα προς τα... What? Πάει ο καημένος. Έλα. Ελάτε κάποιος. Εσύ. Ναι, έλα. Ναι, δεν είχαμε καλή. What? Ξέρεις και αν έχει hacks αυτός. Α, ναι, είχε strength. Είχε strength, ναι. Anyway. Ναι, κάπως έτσι είχαμε. Ναι, μπράβο. Ωραία, ελπίζουμε ότι δεν θα χάσουμε. Για πάμε. Και δεν το έχουμε. Γιατί λαγκάρουμε, γι' αυτό δεν το έχουμε. Λοιπόν πάμε, έλα. Έχουμε τώρα καλύτερη armor. Τι cool music μωρέ και βλακίες λέτε. Δεν βάλαμε καν music. Όχι, εκεί είναι η μουσική. Όχι, πέσαμε κι εμείς από κάτω. Χάρη στη μουσική που μας λαγκάρει. Τα πάντα μας λαγκάρουν, παιδιά, άνετα. Α, ξέρω. Γι' αυτό πεθαίναμε. Πεθαίναμε επειδή δεν είχα ρυθμίσει καλά το FOV. Σοβαρά τώρα. Σοβαρά. Μου κάνεις πλάκα τώρα. Παιδιά λοιπόν, δείτε πως πάει. Έρχεται αυτός. Εντάξει, έχουμε καλά FPS τώρα. Βέβαια πάμε για να κάνω skybase. Θα πρέπει
να δυναμώσω και τα chunks. Αυτό φταίνε. Αυτό φταίνε. Αυτό φταίει, παιδιά, γιατί πριν από λίγο έπαιζα με mods και έπρεπε να χαμηλώσω τα chunks και FOV για να μην λαγκάρω τόσο. Oh well, πάμε τώρα. Όχι, το τυχαίο άτομο που πέρασε. Σοβαράτερα, βλάκα, απλώς περνάνε όλοι και με βλέπουν και λένε «Α, χιώστε μου, πάμε στο επόμενο». Είναι σε τέτοια φάση. Anyway, πάμε. Κλασικό Skybase, εδώ θα μείνουμε. Ναι, εδώ θα μείνουμε γιατί αν πάμε κάτω θα πεθάνουμε. The Pro Gamer, αν είχε The Ex Pro Gamer GR, που είναι το κανάλι μας, θα το έβριζα, αλλά όχι τώρα. Κάνουμε θυσία στους θεούς του Minecraft. Θυσία. Όχι, είμαι εγώ και ο καταστραμμένος φάτσας. Το πολύ να μου έρθει και να το ρίξω από κάτω και να πάρω ένα kill. Νάτος. Εδώ με βλέπεις? Εδώ πάνω ψηλά. Ναι, εδώ στο Skybase. Έλα. Μου ήρθε με τον bow νομίζω. Δεν βλέπουμε. Για... Μη πέτας items! Εδώ είναι ιδιοκτικός χώρο. Μπορούμε να το κάνουμε clean up. Μπορούμε να το κάνουμε clean up. Αλλά όχι, δεν μπορούμε γιατί μέχρι να πάμε εκεί καλά, εντάξει. Μέχρι να πάμε εκεί θα έχει όλη τη health. Είμαι λίγο με F5. Τον βλέπω εκεί που καμπερώνεται ρε. Ξυστά πέρασε. Να το βλέπετε, ξυστά περνάει. Τον καημένο. Θα του χαλάσουν όλα τα arrows. Είναι σε φάση. Ό,τι έγινε. Ω σκατά, πάμε να βάλουμε σκατά. Πάμε να βάλουμε λίγα σκατά στον κόλλο μας. Πάμε λίγα. Έλα, λίγο είναι. Λοιπόν, εγώ θα περιμένω θα φαρμάρουμε λίγο arrows εδώ. Γιατί είναι νόμπα αυτός εκεί. Αντί για να έρθει με enderpearl εδώ να το ρίξω από κάτω να νικήσω, απλώς μου ρίχνει με τον bow και φαρμάρω εγώ. Και what the heck, τι είναι αυτό εκεί? Όχι, το τυχαίο glass που έχει μείνει από δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω τι φάση, γιατί υπάρχει αυτό το glass, δεν ξέρω από πού υπάρχει. Αχα. Ναι, τώρα πρέπει να το κάνουμε λίγο έτσι. Λίγο πιο ωραία. Λοιπόν, να το βλέπω αυτόν εδώ. Το πολύ αν μας έρθει, δεν νομίζω να το πετύχει. Και αν το πετύχει, απλώς θα του ρίξω, θα του κάνω box spam για λίγο. Θα του σπαμάρω και με το σέρ και κάτσε εκεί θα δούμε μετά αν τα καταφέρω να το σκοτώσω και να μείνω με μισό χάρτη. Το να τον σκοτώσω και να μείνω με μισό χάρτη, πάρα πολύ δύσκολο το βλέπω. Δείτε το εδώ πως είναι. Το βλέπετε. Και δείτε τα FPS μου, είναι καλά. Καλά, ξέρω, εσείς θα έχετε κανένα πρόγραμμα που θα σας δίνει 100 εκατομμύρια χιλιάδες FPS, εγώ δεν το έχω το πρόγραμμα. Μία φορά μου έχει φτάσει 1000 FPS και κάτι. Ναι, επειδή δεν είχα καθόλου λάκι. Yep, that's what she said. Δεν μπορείς να με πετύχεις. Κανονικά εμένα θα χτυπούσε. What? Α, προσπαθεί να το κάνει και καλά έτσι. Από πάνω. What? Ναι, γεια σας. Θα περιμένουμε πάλι τον Doom να ξανάρθει ο Ender Dragon και να το σκοτώσει, φαντάζεστε. Να ξαναγίνει αυτό, θυμάστε, στο προηγούμενο βίντεο που έγινε και νίκησα, Ωραία, μακάρι. Ωραία, μακάρι. Ναι, έχει πάρει swiftness. Πώς, swiftness, πόσο. Swiftness, πόσο. Swiftness, πόσο.
Έτσι με 11 θέλει. Όχι! Γέλα. Τον έριξα από κάτω, αυτό που ήθελα ρε παιδιά. Λοιπόν και ποιος βγήκε πρώτος killer. Δεν με νοιάζει, εγώ βγήκα πρώτος killer. Ναι, θα μπορούσα να είχα πάει στο μήντο, να είχα πάρει κάπου 5 kills. Γιατί πάρα πολλά kills τέλος πάντων. Αλλά όχι, δεν ήθελα. Δεν ήθελα. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like, ένα comment και ένα like και ένα comment, να κάνετε subscribe στο κανάλι αν είστε καινούργοι και θα πούμε την επόμενη φορά, βέβαια αν θέλετε κάντε αυτά και θα το πούμε την επόμενη φορά. Αντίο, και επίσης στον server μου, σε εκείνο server που έπαιζα με το Minecraft έχει αλλάξει και κάποιος με παίρνει τηλέφωνο. Μισό λεπτό να δω. Ναι. Καλά. Ναι.